Ξανθιά Καστανή. Πώς πήρατε αυτή την τόσο μεγάλη απόφαση? Το σκεφτόμουν το τελευταίο καιρό, αλλά έτσι μέσα σε μια στιγμή έγινε χωρίς να το σκεφτώ εκείνη τη στιγμή. Μου αρέσει, δεν είμαι γεννημένη Ξανθιά, επομένως δεν ήταν κάτι τελείως διαφορετικό. Βέβαια ο κόσμος ξαφνιάζεται πάρα πολύ και τα παιδιά μου ξαφνιάστηκαν αρκετά, αλλά νομίζω πως τους αρέσει. Τηλεοπτικά σκέφτεσαι να επιστρέψει, σου λείπει? Δεν μου έχει λείψει. Νομίζω πως έχει ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος. Αν ήταν κάτι τελείως διαφορετικό, καινούριο και για μένα, που όλο το περιβάλλον να με έκανε να αισθανθώ όμορφα και να ένιωθα μια εμπιστοσύνη, τότε ναι, μπορεί και να το τολμούσα, αλλά ξέρεις, γίνονται ίδια πράγματα πάνω κάτω. Τα περισσότερα τα έχω κάνει και από βραδινά σοου. Κάτι διαφορετικό, καινούριο, φρέσκο, μπορεί και να το συζητούσα. Σαν μαμά, πώς είσαι στην καθημερινότητά σου? Είσαι αυστηρή? Όπως όλες. Προσπαθώ, αλλά δεν ξέρω αν τελικά. Νομίζω με τουμπάρουνε τα παιδιά μου. Αλλά είναι ένας ρόλος που με συγκινεί καθημερινά. Τα βλέπω να μεγαλώνουν. Σήμερα είναι και η γιορτή του γιού μου. Και εντάξει, είναι τα αγγελούδια μου.